Το επίκαιρο ελαιοπανδημίας και σε μεταφορικό λόγο παράδειγμα που χρησιμοποίησε η Υπουργός Πολιτισμού Λίνα Μενδώνη για τα μνημεία που βγαίνουν από την εντατική και ανασταίνονται αφού γίνονται ξανά κτήμα των πολιτών και όχι μόνο των αρχαιολόγων, αποτυπώνει εύγλωτα την σπουδαιότητα της απόδοσης στο κοινό του κάτω κύλου του αρχαίου θεάτρου της Δωδώνης. 22 χρόνια μετά την απόφαση του Υπουργείου Πολιτισμού να βάλει λουκέτο στη χρήση του αρχαίου θεάτρου, που είχε ήδη υποστεί τεράστιες φθορές, και 12 χρόνια μετά την έναρξη των εργασιών συντήρησης και αποκατάστασης, το αρχαίο θέατρο με την ολοκλήρωση των εργασιών αποτελεί πέραν του επιστημονικού επιτεύγματος και ένα υπόδειγμα συνεργασίας των εμπλεκόμενων υπηρεσιών και φορέων. Χρειάστηκαν να περάσουν αρκετά χρόνια, όχι άδικα. Ο κόσμος δεν μπορούσε και δεν μπορεί σε πολύ μεγάλο βαθμό να καταλάβει γιατί τα μνημεία, για να τα έχουμε και να τα χρησιμοποιούμε, πρωτίστως πρέπει να τα προστατεύουμε. Είναι όπως τον άνθρωπο. Τα μνημεία γερνούν. Θέλουν λοιπόν τη φροντίδα τους. Κάποια στιγμή μπαίνουν στην εντατική. Και στην εντατική δεν τα προσεγγίζει κανείς, όπως δεν τα προσεγγίζουν και τους ανθρώπους που είναι στην εντατική. Μετά όμως, κατά 99,9% βγαίνουν από την εντατική αναστημένα. Η Ελλάδα είναι ένας ευλογημένος τόπος. Έχει ένα μοναδικό προσόν. Να μπορεί να συνδυάζει την πολιτιστική κληρονομιά αιώνων με τη σύγχρονη δημιουργία. Σύγχρονες παραστάσεις, όπως αυτή την οποία θα ακούσουμε σήμερα, τη συναυλία που θα ακούσουμε σήμερα, να μπορούν να συνδυάζονται σε μοναδικούς τόπους. Και αυτό έρχεται να λειτουργήσει όχι μόνο αναπτυξιακά. Ένα φεστιβάλ μέσα σε αρχαιολογικό χώρο είναι καθοριστικός παράγοντας για την τοπική και την περιφερειακή ανάπτυξη. Όχι μόνο όμως αναπτυξιακά. Μία σύγχρονη έκφραση δημιουργίας και πολιτισμού μέσα σε ένα μνημείο βοηθάει τους αρχαιολόγους να καταλάβουν καλύτερα και να ερμηνεύσουν καλύτερα το ίδιο το μνημείο. Η εκδήλωση που έγινε την Τρίτη το βράδυ στον αρχαιολογικό χώρο ήταν λιτή, όπως ταιριάζει σε ένα μνημειακό αρχαιολογικό χώρο που αποκτά πλέον τη δυνατότητα να φιλοξενήσει και πάλι θεατρικές παραστάσεις και μουσικές εκδηλώσεις, με δεδομένη την απόφαση της πολιτείας, οι εργασίες να συνεχιστούν και στο επάνω διάζωμα. Εάν δεν είχε μεσολαβήσει αυτός ο χρόνος, ο μακρύς χρόνος των 22 ετών σιωπής, απλώς δεν θα είχαμε το μνημείο. Θα είχαμε χάσει τη μνήμη μας. Θα είχαμε χάσει ένα κομμάτι από το DNA μας και την ταυτότητά μας. Η απόδοση του κάτω κύλου του θεάτρου δεν εμπεριείχε κάποια είδηση, την οποία όμως φρόντισε να ανακοινώσει στην αρχή της εκδήλωσης με την ομιλία του ο πρόεδρος της Βουλής των Ελλήνων. Ο Κωνσταντίνος Στασούλας έκανε γνωστό πως η Βουλή με ομόφωνη απόφαση των κομμάτων θα χρηματοδοτήσει τις πρώτες ανασκαφικές εργασίες για τον εντοπισμό του βουλευτηρίου που εκτιμάται ότι λειτουργούσε στο χώρο στα χρόνια του κοινού των υπηρωτών. Σήμερα η Βουλή των Ελλήνων και το Υπουργείο Πολιτισμού δια της κυρίας Μενδώνη εγκαινιάζει μια λαμπρή συνεργασία. Η εφορία έχει εντοπίσει σημεία στα οποία μπορούν και πρέπει να γίνουν ανασκαφές για την ανάδειξη του αρχαίου βουλευτηρίου. Στην περιοχή αυτή υπήρχε και βουλευτήριο, το οποίο στέγαζε το κοινό των υπηρωτών. Οι υπηρώτες από ένα σημείο και μετά δεν ανέθεταν στον Δία να τους λύσει τα προβλήματα, αλλά συνασπίστηκαν σε συμμαχία και σε κοινό των υπηρωτών και φτιάξαν τη Βουλή τους, όπου προσπάθησαν να αντιμετωπίσουν τα προβλήματά τους. Και με χαρά ανακοινώνω ότι η πρώτη χρηματοδότηση για την έναρξη σημαντικών νέων ανασκαφών στο βουλευτήριο του κοινού των υπηρετών γίνεται έπειτα από χρηματοδότηση της Βουλής των Ελλήνων, η οποία αποφασίστηκε ομόφωνα από όλα τα κόμματα της Ελληνικής Βουλής και που σήμερα με χαρά σας ανακοινώνω. Βλέπετε ότι μερικοί από εμάς, όταν λέμε όλοι μαζί, το εννοούμε. Γιατί συνήθως στην Ελλάδα όταν λέμε όλοι μαζί, εννοούμε όλοι μαζί μου. Το μου δεν το λέμε πολύ δυνατά.
Στο χαιρετισμό του, ο Υφυπουργός Περιβάλλοντος Γιώργος Σαμιράς αναφέρθηκε στην κλιματική κρίση και στην πρωτοβουλία με το Υπουργείο Πολιτισμού για την προστασία της βιοποικιλότητας στους αρχαιολογικούς χώρους. Με το Υπουργείο Πολιτισμού, εμείς το Υπουργείο Περιβάλλοντος, κάνουμε μια δουλειά συντονισμένα, η οποία έχει να κάνει με την προστασία της βιοποικιλότητας των αρχαιολογικών χώρων. Εδώ έχουμε τη Μαντρική Βελανιδιά, το χρώισμά της. Έχουμε ένα σωρό διαφορετικά είδη λουλουδιών, φυτών, εντόμων, πτηνών που περνούν ή ζουν σε αυτόν τον αρχαιολογικό χώρο. Ο Δήμαρχος Δοδόνης Χρήστος Ντακαλέτσης τόνισε πως η συνέπεια της πολιτείας και η επιτυχημένη διαχρονικά συνεργασία μεταξύ Υπουργείου Πολιτισμού και Εφορίας Αρχαιοτήτων οδήγησε στο σημερινό αποτέλεσμα. Ο Δήμος Δοδόνης με μετρημένο δυναμικό αλλά αμέτρητη αγάπη ξεκίνησε το 2017 το Φεστιβάλ Δοδόνης. Και όσο εξελισσόταν οι εργασίες αναστήλωσης, τόσο αναπτυσσόταν το Φεστιβάλ Δοδόνης. Στο χρονικό των ανασκαφικών εργασιών από τη δεκαετία του 60 μέχρι την ολοκλήρωσή τους, αναφέρθηκε η αναπληρώτρια προϊσταμένη της Εφορίας Αρχαιοτήτων Ιωαννίνων, Βαρβάρα Παπαδοπούλου. Σας φαίνεται μεγάλο, αλλά υπήρχαν πολύ και σοβαροί λόγοι που αιτιολογούν την καθυστέρηση αυτή. Σήμερα είμαστε πιο σοφοί και έχουμε την εμπειρία και την τεχνογνωσία και φυσικά την όρεξη να συνεχίσουμε και στο ανώτερο διάζωμα. Η Δοδόνη δεν είναι μόνο ένα τοπόσιμο της Υπήρου. Αποτελεί σημείο αναφοράς των απαταχού υπηρετών και το έργο μας αυτό, καθώς και η σημερινή παρουσία σας εδώ, αποτελεί συγχρόνως παρακαταθήκη πολιτισμού για τις επόμενες γενιές.